Εφιάλτης στη κουζίνα. Είμαι η Κατίνα και έχω την ταβέρνα του Μερακλή, αλλά δεν πάει καλά. Ω Έκτορα, αυτή η ταβέρνα είναι όλη μου η ζωή. Σε παρακαλώ, σώσ' την. Ναι, θα τη σώσω. Είμαι ο Έκτορας, ο φαλακρός σεφ που φοράω καπέλο για να μην δείχνω τη φαλάκρα μου. Και είμαι ο εφιάλτης των κουζινών. Γεια σου, ήρθα να ελέγξω την ταβέρνα σου. Έλεξε την, είναι η ταβέρνα του Μερακλή, αλλά δεν πατάει πελάτης, όπως βλέπεις είναι άδεια. Φυσικό είναι να είναι άδεια. Κοίτα, η κουζίνα σου είναι γεμάτη κατσαριδές. Σε λίγο θα αρχίσει να τραγουδάει λακοκαράτσα, λακοκαράτσα. Κοίτα, και εδώ, πω τι βρωμιά είναι αυτή. Τι ρησοδία απίστευτη. Δεν τρέπεσαι. Τι να κάνω, δεν έχω πολλά λεφτά και δεν μπορώ να προσλάβω καθαρίστρια. Μα είναι χάλια. Κοίτα τα κάρβουνα έχουν ανάψουν από πέρυσι. Και τα τραπέζια είναι γεμάτα σκόρο. Για να ελέγξω την τουαλέτα. Αμάν, πού πήγε η χέστρα? Ξέρεις, δεν είχα καρέκλες και έτσι την έβαλα εδώ για να κάνω τον κόσμο. Θα με πεθάνεις. Τι είναι αυτά, τι χάλια είναι αυτά. Σε λίγο θα αρχίσεις να κολυμάσεις κουράδες εδώ μέσα. Μα γιατί το λες αυτό, Έκτορα, θέλω να με βοηθήσεις. Χρειαζόμαστε μια ριζική ανατένιση. Ας αρχίσουμε από αυτό εδώ. Πρέπει να φύγει. Όχι, έχει φωτιά! Η ταβέρνα μου καίγεται! Βοήθεια! Βοήθεια! Δεν προνόησες να έχεις ούτε πυροσβεστήρα. Καλά να πάθεις, καλά να πάθεις. Όχι! Αυτός ήταν ένας εφιάλτης στην κουζίνα.